Σήμερα θα παίξουμε με την Κλάρα, την ξαδερφή. Όπα, έφυγες κάτω. Τέλεια. Πολύ καλή αρχή αρχίσαμε. Ναι. Στίβη, πες λίγο ποιο παιχνίδι παίζουμε. Α, και να παίζουμε Roblox. Για να ξέρεις αυτή εδώ πέρα αυτή της μοιάζει ότι είναι το παιχνίδι που πέφτει όλη την ώρα κάτω. Όπα, μας σκότω. Όπα, μην πέσεις. Α, και να μην ξεχάσω κιόλας. Να κάνετε like και subscribe. Πάμε. Όπα, τσικελί. Όπα, σιγά. Σιγά μην πέσεις, γιατί εδώ πέρα έχεις πέσει μια φορά. Ναι, δεν το έχουμε τραβήξει βίντεο. Ναι, γιατί μετά το σκεφτήκαμε. Παιδιά, εγώ το Σάββατο 21 ταξιδεύω. Ταξιδεύεις? Ναι, ταξιδεύω, πάω Δανία. Και θα βρεθούμε με το Στίβη. Μπορεί να κάνουμε μια στάση στη Θεσσαλονίκη να βρεθούμε με το Στίβη. Ναι, μην πέσεις όμως. Έπεσα ήδη. Καλά, πάμε κάτι άλλο, γιατί δεν μπορούμε να πέφτουμε όλη την ώρα. Λοιπόν, να δείξεις λίγο ποιο παιχνίδι είναι, να τα δουν και τα παιδιά. Ναι, περίμενε. Το παιχνίδι, κάτσε να το δούμε πώς το λέγεται, γιατί δεν ξέρω καν. Το λένε... Το παιχνίδι το λένε... Boulder. Να, το εδώ πέρα είναι. Το παιχνίδι αυτό εδώ. Τώρα, εσύ θέλει να παίξουμε μπίνγκο. Ω, καλά θα πάει αυτό, σίγουρα. Να του το δείξουμε, να τους δείξουμε τα παιδιά. Ναι, το πίνγκο που είναι, δεν το έχω. Πες από μένα. Μπίνγκο, Στο μπίνγκο, Roblox, μπίνγκο. παιδιά, θα τα δείξει τώρα ο Στίβη πώς με λένε. Α, κάτσε, γιατί μπήκα κατά λάθος, περίμενε. Αν θέλετε να μας κάνετε friend, εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι το όνομα της Κλάρας. Και κάτσε να σας δείξω και το δικό μου, που είναι, κάτσε να να το εδώ πέρα. Να κάτσω να βρω θέσεις. Εδώ πέρα είναι το δικό μου και πάμε να βγούμε πίνγκο. Καλά θα πάει αυτό με το πίνγκο. Λοιπόν, Εντάξει. Για να δούμε εδώ πέρα. Ποιος είπε κανείς πίνγκο, γιατί δεν είδα. είπε. Α, εντάξει. 52, 51, περιμένουμε εδώ πέρα. 60 εγώ δεν έχω. Στίβη, βάλε το πίνακα. Πίνακα. Ναι, κάτσε να δω λίγο εδώ πέρα στην αρχή. Πίνακα. Πού είναι ο πίνακας, ναι, έτσι. Πας εδώ, 80 δεν έχω 80, κάτσε να το βάλω. Εγώ χρειάζομαι 84 και 89. 59. Κάτσε εγώ να πάω που ήταν ο πίνακας στο board. Τέλεια. Το 3 δεν έχει βγει, το 10 δεν έχει βγει. Το 5 εγώ δεν το έχω. Εγώ θέλω το 6. Το 23 δεν το έχω. Το 32 δεν το έχω. Βρει, δεν το έχει πετύχει. 24 δεν έχει πετύχει. Τι, Να σε ρωτήσω κάτι. τι θες. Γιατί αυτό δεν λένε. Το έχω εγώ. 31 δεν το έχω και το 32. Δεν το έχω ούτε κι εγώ. Λοιπόν, το 56 το έχω. Δεν το έχω. Λοιπόν, παιδιά, άμα θέλετε να μπείτε στο Roblox, να μας κάνετε φίλοι για να παίζουμε κάθε μέρα μαζί σας και να σας βάζουμε και σε βίντεο. Ναι, αυτό ισχύει. Γιατί και εγώ θα πάω Δανία, θα μου φτιάξει το Stevie's το YouTube να έχω κι εγώ κανάλι. Ναι, για πότε θα γίνει αυτό όμως. Όταν θα βρεθούμε στη γιαγιά μας. Εντάξει, αυτό εντάξει. 37 ούτε καν. Όχι, εγώ θέλω το 32, παιδιά. Το 32 εγώ και εγώ το θέλω. Εγώ μόνο το 32 έχω από το 30. Εγώ έχω για το 38. Εγώ από το 20 έχω το 24 Δεν και το το έχω. 26. Έχει βγει το 70.
number 68. 68. Μόνο το 61 έχω. Το 55 δεν έχει βγει. 4 Πώς and δεν λέει 8, κανείς number bingo? 48. Ισχύει, αφού είμαστε λίγα άτομα. Α, τώρα το είδα πόσα άτομα 5, είμαστε. number 25. Όχι, λίγοι είμαστε. Είμαστε μόνο 4 άτομα. Παιδιά, σε αυτό 3 το and 4, πινακάκι σας number λέει και 34. πώς να κερδίσετε. Ναι, εδώ πέρα που δείχνουμε το ποντίκι είναι. 1 and 6, Εδώ number πέρα δεν 16. έχει κάνει, δεν λέει τι πρέπει να βρεις. Κάποιος 16, ξέρει και number τα καλά 84. αγγλικά. τι, Τίποτα. εντάξει. 5 and 1, Εδώ number πέρα, το 51. 69 δεν έχει βγει, το 55 Παιδιά, όχι. άμα παίζετε κανένα παιχνίδι, να μας On τα its own, γράψετε number 8. στα comments. Ναι, ισχύει, για να το παίζουμε κι εμείς, 6 and μπορεί 4, να κάνουμε Και number εμείς βίντεο. και να σας 64. πούμε την γνώμη. Ισχύει, αλλά κάτσε να δούμε εδώ πέρα. 6 and 9, number 69. Εντάξει, εδώ πέρα, για να δώσω Τι Four and είπε, nine, εσύ δεν μπορείς number να λύσεις να το 49. κάνεις μοντάζ. μοντάζ. Ναι. Πάμε. Παιδιά, θα περιμένετε και 89, στα Χριστούγεννα number 89. παιχνίδια. Ναι, Χριστουγεννιάτικα να ξέρετε. Από σήμερα μπορεί κάποιες μέρες να παίξουμε και ένα 4 and 5, Χριστουγεννιάτικο number παιχνίδι. 45. Σήμερα, παιδιά, εμείς με το Στίβι θα παίξουμε όλη μέρα, άμα θέλω 5 and Στίβης. 8, number Θα 58. δω. Θα παίξουμε όλη μέρα, άμα θέλει. Και Για να- μετά, έτσι 1 παιδιά, and γιατί έχω 5, χαθεί number λίγο. 15. Εγώ εδώ πέρα δεν έχω. Και μπορούμε να κάνουμε και All the ένα... 4s, Να κάνω number εγώ στο 44. TikTok, κάνω ένα βιντεάκι να το ανεβάσω. Ναι, πώς θέλω να το δείξω. 1 and 8, number Ωραία, το 18. TikTok μου το λένε Κλάρα. 2 and 9, Ένα το number να είμαι πιο 29. καλή. Πάμε. Number 12. Λοιπόν, όλα αγγλικά. Με λένε Κλάρα 5 and Ντερβίση, 4, number αλλά με 54. αγγλικά γράμματα. Να... Και να μου στέλνετε 87, να βλέπετε number τα 87. βιντεάκια που θα ανεβάλουμε και με το Στίβι. Και Any να more? την κάνετε, όχι ποιος έκανε bingo. Α, και ήθελα να πω να την κάνετε follow. Super job. Τι άλλο. Eyes down for a second row and then a full hit. Ναι, 4 and 3, number 43. έχω ακόμα να κάνω bingo 1, 2, Bingo. 3, 4, 5, 6, 7. Anyone? Για να δούμε εδώ πέρα 38. All the 7s, number 77. Αχα, Τι. το 76 μας έχει 4 βγει. and 6, Όχι. Ξέρω. number 46. Το 61, όχι. 24 δεν έχει βγει, φαντάζομαι. 7 and 8, number 78. 46 έχει βγει. Το 46. Ναι. On Το its 4. own, number 3. Έχει βγει για το 54. Το 3 βγήκε. 5 and 7, number 57. Εγώ θέλω το 7. Το 24 έχει βγει, δεν θυμάμαι. Α, Όχι. το 24 δεν έχει βγει. Το ήθελα. Το εγώ 32, όχι, το 55. Λοιπόν, Έλα. εσύ τη μέρα που μπορεί να Number κάνω 76. bingo. Γιατί πόσα έχεις. Πόσα έχεις. Μπορεί να All the κάνω twos, bingo, number μπορεί. 22. Πόσες σου έχουν μείνει. Μου έχουν μείνει All the 3s, number 33. Και εμένα 3. μείον ένα θέλω, μείον ένα. 2 αλλά and θα 8, τα number 28. αφήσω να κάνεις το στυλ. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, για σήμερα. Αν θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια, να Κάνε γράψετε. μας like και εγγραφή, πατήστε και το κουγουνάκι και να μην χάσετε κανένα βίντεο. Γεια σας.